Καλημέρα στα παιδιά. Η μέρα για το πρώτο τετ έφτασε. Είμαι λίγο πριν τα βίλια και ξεκινάω το τετ που θα σας αναρτήσω εδώ από κάτω. Υπάρχει για το GPX, εννοείται ότι όποιος θέλει μου στέλνει να του το στείλω. Αν και υπάρχει στην εφαρμογή που λέγαμε. Θα χαμηλώσω λίγο πιέσεις γιατί σίγουρα βροντάει αρκετά με την πίεση που έχω για το δρόμο. Ο καιρός είναι παράξενος, ίσως την τσιμπήσω κάπου τη βροχούλα μου. Φαίνεται πολύ ωραίο το χώμα όμως. Έχει κρατήσει, έχει νοτήσει. Βέβαια αυτό μπορεί να εγκυμονεί και κινδύνους, έτσι. Κάπου να έχει λίγο μούργα, κάπου να σου φύγει το μηχανάκι. Ωστόσο είναι καλύτερο από το να έχει σκόνη και να μην βλέπεις μπροστά σου. Πάμε λοιπόν να εξερευνήσουμε μαζί το TET της Ελλάδας, το νούμερο 5. Σήμερα θα πλοηγηθούμε με την εφαρμογή DMD2. Έχω και την Osmand ως backup. Και πάμε να δούμε πώς θα τα καταφέρουμε. Να κλείσουμε τους καθρέφτες ώστε να έχουμε όλο το οπτικό εύρος μπροστά μας. Να βάλουμε τη φόρτιση, αυτό μην ξεχαστεί το τηλέφωνο. Και πάμε, καλή μας αρχή. Σε τέτοιες διαδρομές και ειδικά μόνος σου δεν πρέπει να δίνεις το 100% του εαυτού σου, γιατί είναι επικίνδυνο στο να πέσεις. Και επειδή είμαι μόνος μου στο πουθενά, είναι σημαντικό να είμαστε ασφαλείς. Το μόνο που πρέπει να κάνω, που ξέχασα δηλαδή, είναι να βγάλω το ABS. Το DMD2 είναι μια εξαιρετική εφαρμογή πλοήγησης και φόρτωσης GPX, η οποία δεν χρειάζεται ίντερνετ να δουλέψει, αρκεί να έχεις κατεβάσει την εκάστοτε χώρα που θέλεις να πλοηγηθείς. Φορτώνοντας λοιπόν από την εφαρμογή TET τη διαδρομή που θέλεις να ακολουθήσεις, κατευθείαν σε βάζει στην πλοήγηση. Διαθέτει ένα σωρό ρυθμίσεις, όπως παράδειγμα το υψόμετρο που βρίσκεσαι, την απόσταση που έχεις διανύσει και το χρόνο που θέλεις για να φτάσεις στο σημείο που έχεις βάλει την πλοήγηση. Έφτασα στις πλατείες. Ο δρόμος μέχρι εδώ ήταν πανεύκολος, πολύ ωραίος. Εντάξει, στην αρχή είχε πολλά καμένα και πεσμένα δέντρα κτλ. Έκανα μια στάση τώρα να τσιμπήσω μια μπακετούλα με κοτομπουκές. Μιαμ. Και θα συνεχίσω. Δεν ξέρω αν θα το βγάλω όλο, η αλήθεια είναι, γιατί το πρόγραμμα, το DMD2, μου δίνει ότι θα φτάσω εκεί κατά τη 1 το βράδυ και είναι 10 η ώρα το πρωί. Οπότε σίγουρα, όπως φαίνεται, δεν θα το βγάλω όλο. Πάω και όπου φτάσω. Δεν μας βιάζει κάτι και ούτε πρέπει να πεθάνω για να βγει. Η εναλλαγή του τερέν ήταν συχνή και από εκεί που βρισκόσουνα σε πετρώδι έδαφος, ξαφνικά χώμα και μπόλικη λάσπη. Όπως ακριβώς αυτό το σημείο που λέω αν τυχόν βραχώ από τώρα, την πάτησα. Σε αυτή την εκδρομή λοιπόν, εκτός από το θέμα πλοήγησης, είχα να κάνω και με το θέμα μηχανάκι, το οποίο είναι και η πρώτη μου εκδρομή που κάνω μαζί του. Έχουμε λοιπόν ένα Vogue 300 ραλί κινεζικής προέλευσης, 300 κυβικών εκατοστών, με αρκετά καλές αναρτήσεις για το μηχανάκι που είναι. Βέβαια στα φρένα η αλήθεια είναι ότι δεν με καλύπτει απόλυτα, ίσως να φταίει και τα πρώτη τοποθέτηση στακάκια, τα οποία είναι αρκετά σκληρά. Το βάρος του είναι ιδανικό για αυτή τη χρήση που το θέλω και το διαπίστωσα σε αυτές τις καταστάσεις εδώ, οι οποίες χρειαζόντουσαν πολύ γρήγορες εναλλαγές πορείας και το μηχανάκι σε καμία περίπτωση δεν μου είπε ποτέ όχι. Αφήνοντας λοιπόν πίσω το βουνό Κιθερώνας που ήμασταν τόση ώρα, μπαίνουμε για τα καλά στην καρδιά του Ελικόνα. Φτάνοντας λοιπόν στο ύψος της Αλίαρτου περίπου, το υψόμετρο αρχίζει και ανεβαίνει για τα καλά. Το τερέν γίνεται υπέροχο και μπαίνουμε για τα καλά μέσα στην υψηλή βλάστηση. Να πω λοιπόν ότι σε αυτά εδώ τα σημεία το καλό λάστιχο και το χαμηλό βάρος από τη μοτοσικλέτα με βοήθησαν πάρα πολύ ώστε να περάσω αλόβητος από αυτή τη λάσπη. Βέβαια όσον αφορά τη λάσπη δεν ήξερα καθόλου τι με περιμένει μετά. Λίγο πριν από το χωριό Ευαγγελίστρια, το τερέν και το τοπίο πραγματικά είναι φανταστικό. Έχω πάθει πλάκα. Το χώμα είναι τόσο νοπό όσο χρειάζεται, χωρίς να γίνεται πολύ λάσπη και το τοπίο είναι μαγικό. Είναι πραγματικά μαγικό.
φύση, μοτοσικλέτα και ο εαυτός σου. Κάτι μαγικό. Το να βρίσκεσαι κάπου μακριά από όλους είναι ένα συναίσθημα το οποίο είναι μαγικό. Παρέκαμψα ένα μικρό κομμάτι για να φτάσω κατευθείαν στο Κυριάκι για να βάλω βενζίνη, αλλά που έδειχνε στο Google ότι είναι ανοιχτό, αλλά δυστυχώς είναι κλειστό. Οπότε θα συνεχίσω τη διαδρομή τώρα που σε βγάζει επαρχιακό δρόμο Θήβας Λεβαδιάς. Δεν ξέρω αν θα με φτάσει βενζίνη, δεν το έχω ξανά χρησιμοποιήσει το μηχανάκι, πρώτη φορά το φτάνω, έχω γύρω στα 160 χιλιόμετρα. Αυτή τη στιγμή δεν μου έχει ανάψει λαμπάκι, ελπίζω να βγει. Πέρασα το χωριό Ανάληψη και μπήκα στο χώμα κατευθείαν. Μετά το Κυριάκι σε βγάζει λίγο άσφαλτο και όπως προείπα, μετά το χωριό Ανάληψη κατευθείαν στο χώμα. Τελικά τσάμπα αγχώθηκα, έκαψε 8 λίτρα περίπου στο 200 χιλιόμετρα, δηλαδή 4 λίτρα ανά 100. Οπότε είναι μια πάρα πολύ καλή αυτονομία για το χώμα, για το βουνό, για απομακρυσμένες περιοχές. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό, πολύ σημαντικό. Συνεχίζοντας, κατευθύνθηκα προς την Αράχοβα με ένα μεγάλο όγκο ασφάλτου. Η υγρασία έκανε για τα καλά την εμφάνισή της, ενώ η θερμοκρασία είχε πέσει κατακόρυφα. Περνώντας λοιπόν τα δύσκολα σε εισαγωγικά της Αράχοβας, δηλαδή εκεί τα νερά που είχαν γίνει πυλός, πραγματικά είναι το καλύτερο κομμάτι του ΤΕΤ. Δεν θέλω να τελειώσει, αλλά η ώρα έχει πάει ήδη 4.30. Σε λίγο νυχτώνει και δυστυχώς δεν μπορώ να το βγάλω σε καμία περίπτωση όλο. Οπότε είμαι λίγο έξω από την Αγόριανη τώρα. Έχω κλείσει στους Δελφούς ένα δωμάτιο. Οπότε θα πάω περιμετρικά να δω πού μπορώ να βγω σε έναν κεντρικό στην ουσία, ώστε να πάρω το δρόμο, θα με πιάσει σίγουρα βράδυ, τουλάχιστον να μην είμαι μέσα στα βουνά, ώστε να είμαι λίγο πιο ασφαλής. Η ώρα είχε περάσει είδα καλά, αλλά ήθελα πάση θυσία να επισκεφτώ την Ιερά Μονή του Αγίου Κοσμά του Ετωλού. Έφτασα και στη Μονή του Αγίου Κοσμά. Με αξίωσε ο Θεός και τα κατάφερα και έφτασα και εδώ στα 1400 υψόμετρο. Και τώρα παίρνω το δρόμο για τους Δελφούς. Δεν βγαίνει άλλο, είναι ήδη 5 η ώρα, 5 και 20, όπου να είναι βραδιάζει και πρέπει να φτάσω. Το GPS μου λέει ότι έχω 57 λεπτά.
52, οπότε θα το κάνω πιο γρήγορα. Αυτό ήταν το TET μέχρι και τον επτάλοφο στην ουσία. Από εδώ πιστεύω ότι ξεκινάει το καλό. Είναι φανταστικά, είναι πραγματικά μαγικά. Έχω πάθει σοκ. Ελπίζω πολύ σύντομα να καταφέρω να έρθω με κάποιο τρόπο εδώ, από δρόμο, από άσφαλτο, και να φτάσω εδώ, ώστε να ξεκινήσω από εδώ το TET, το υπόλοιπο, και να ανέβω προς τα πάνω, που φτάνει γραμμένη οξιά και συνεχίζει Καρπενήσι και συνεχίζει προς τα πάνω. Αφού κοιμήθηκα λοιπόν στους Δελφούς, την επόμενη μέρα ξεκίνησα με απίστευτη πολύ βροχή. Ξεκίνησα να κάνω το κομμάτι που άφησα εχθές. Η αλήθεια είναι ότι το έκανα ανάποδα, αλλά το περισσότερο κομμάτι είναι άσφαλτος. Αδιάφορος και κουραστικός δρόμος, εντάξει. Το τελευταίο κομμάτι μόνο προς Αρβανίτσα αξίζει. Οπότε εγώ θα σας έλεγα να το παρακάμψετε ή να κάνετε ένα μικρό κομμάτι μπαίνοντας δηλαδή από Αρβανίτσα προς Κυριάκη στη διαδρομή του TET μέχρι ένα σημείο δηλαδή και να ξαναγυρίσετε. Δεν υπάρχει λόγος να κάνετε όλο αυτόν τον κύκλο χωρίς λόγο, άσκοπο για μένα τελείως. Βέβαια έχει τρομερή θέα σε αυτό το κομμάτι που είμαι. Τελικά άκυρο. Να έρθετε άλλα μέχρι ένα σημείο. Πραγματικά είναι τρομερό το τοπίο. Πραγματικά είναι φοβερό. Είναι σαν τα φιόρτ. Ακριβώς το ίδιο. Θα ήταν πολύ μεγάλο λάθος άμα το είχα παρακάμψει και δεν το περνούσα καθόλου αυτό το κομμάτι. Και ιδιαίτερα όσο πλησίαζα προς την Αρβανίτσα, τόσο πιο ωραίο γινότανε το τοπίο. Τα τελευταία 3 χιλιόμετρα πριν την Αρβανίτσα, πραγματικά το κομμάτι ήταν μαγικό. Αυτό ήταν λοιπόν το πρώτο μου TET. Να ζητήσω συγγνώμη που δεν είχε πολλά πλάνα από τον drone, αλλά παντού είχε τρομερό αέρα και θα το βρίσκα το drone στη θάλασσα μέσα και δεν είναι υποβρύχιο. Υπόσχομαι πάρα πολλά για το μέλλον. Αυτό ήταν μια αρχή, και το TET αυτό τελείωσε μέχρι και λίγο μετά την Αράχοβα.
Οπότε έχουν μείνει αμέτρητα πολλά χιλιόμετρα ακόμα. Όπως επίσης ευτυχώς που έμεινε και το τρίποδο εδώ. Σημαντικό πράγμα στο χώμα, στο τόσο κοπάνημα δηλαδή πάνω κάτω, είναι να έχετε δέσει τα πράγματά σας καλά. Και σίγουρα όχι όπως εγώ. Οπότε ανανεώνουμε το ραντεβού μας. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Εδώ βλέπουμε ότι ίσως να θέλει λίγο πλύσιμο. Ελπίζω λοιπόν να σας άρεσε το βίντεο, η διαδρομή, το όλο κομμάτι, γιατί υπόσχομαι πολλά τέτοια βιντεάκια στο μέλλον με όμορφα τοπία, ξεχωριστά όμορφα τοπία, διαφορετικά από αυτά που έχουμε συνηθίσει, και ευελπιστούμε το καλύτερο για το μέλλον. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο.